ελπίζω ότι θα βοηθήσεις να ψάξουμε το γιο μου. Ευχαριστώ. Άκουσα ήδη τις φήμες ότι το άτομο που σκότωσε στη χώρα μου ανέφερε μια αδερφότητα που τον κλείωσε να την κοφεί στην άνοιξη. Η μόνη αδερφότητα σε αυτό το δάση είναι η αδερφότητα των κουκουλοφόρων. Σίγουρα αυτοί έχουν απαγάγει τον γιο μου. Σε παρακαλώ να δεις το αρχηγείο τους και να τους επιτεθείς. Ο γιος μου πρέπει να είναι εκεί. Δεν έχω γιο. Ο ανιχνευτής μου είπε ότι έχουν στήσει τη βάση τους δυτικά από εδώ. Προτού πας εκεί επισκέψου τη Σουσά, αλλά η παρασκευάστρια Φέιτον έχει ένα φίλτρο για σένα που θα σε κάνει δυνατότερα. Τσισάρα, πού είναι? Αυτό το δρόμο. Αυτός είναι που είναι. Ψάχνεις για φίλτρα? Ναι. Είσαι περίεργος τύπος, δεν μοιάζεις με τους υπόλοιπους από εδώ. Είσαι περίπτωση, θα λάβεις αυτό το φίλτρο που ήθελα να βάσουμε από αυτούς. Όχι, έχω άλλους τρόπους να σε κάνω δυνατό και να σε προετοιμάσω για την αδερφότητα του κουκουλοφόρου. Υπάρχουν 3 πράγματα που μπορείς να... Όχι, σε λίγο θα διαβάσω. Σε λίγο. Είδα το πρώτο. Τα βακερά είναι.